Το χόμπι της συλλογής γραμματοσύμων είναι μελέτη, έρευνα. Είναι ένα παράθυρο στη γνώση και στην τεχνολογία. Τι είναι όλα αυτά? Αυτά που βλέπεις είναι γραμματόσημα. Πώς τα ξεχωρίζω? Πώς τα ξεχωρίζεις? Βασικά τα ξεχωρίζεις από τις διάφορες χώρες που βλέπεις επάνω. Ένας δεύτερος τρόπος να τα ξεχωρίσεις εύκολα είναι τα διάφορα θέματα που βλέπεις στις εικόνες τους. Έχουμε πάρα πολλά θέματα, έχουμε ποδόσφαιρο, έχουμε καρτούν και όπως θα δεις γύρω σου, τα έχω κάπως ξεχωρίσει. Και γιατί δεν έχουν δοντάκια? Γιατί έχουν δοντάκια. Γιατί είναι ένας εύκολος τρόπος να τα ξεχωρίσουν οι ταχυδρομικοί υπάλληλοι, γιατί όπως βλέπεις εδώ, έρχονται από το τυπογραφείο σε μεγαλύτερα φύλλα και πρέπει να τα ξεχωρίσουν για να μπορούν να τα διαθέσουν στους πελάτες τους. Γιατί τα μαζεύεις? Το χόμπι των γραμματοσύμων είναι ένα καταπληκτικό χόμπι. Είναι σχετικά απλό και θα έλεγα ανέξοδο. Κάθε γραμματόσημο σου δίνει την ευκαιρία να μάθεις πάρα πολύ ωραία πράγματα, τα οποία δεν πρόκειται να μάθεις ούτε στο σχολείο σου, ούτε στο iPad της μαμάς ή του παπά. Πού τα βρίσκεις? Ο πιο εύκολος τρόπος να τα βρεις είναι από την αλληλογραφία, από γράμματα δηλαδή που έρχονται στο σπίτι σου, αλλά φυσικά μπορείς να τα αγοράσεις και από το ταχυδρομείο, αν πρόκειται για καινούργια γραμματόσημα, ή και από μαγαζιά εμπόρων. Πώς τα αποθηκεύεις? Τα αποθηκεύω σε άλμπουμς, όπως αυτό εδώ, ή κλασέρ όπως λέγονται στην Ελλάδα, εδώ βλέπεις, και τα προσέχουμε με την τσιμπίδα μας, τα πιάνουμε προσεκτικά και έχουμε και τους φακούς μας για να δούμε τις λεπτομέρειες πάνω στα γραμματόσημα ή να δούμε αν υπάρχουν ποικιλίες διάφορες που και αυτό είναι ένα ενδιαφέρον κομμάτι του φιλοτουρισμού. Τι είναι η σφραγίδα? Αυτό είναι ένα άλλο ενδιαφέρον κομμάτι, πολύ σημαντικό, γι' αυτό έχω φέρει κάποιους φακέλους και κάποιες κάρτες όπως βλέπεις εδώ. Θα μπορούμε να δείξουμε ας πούμε αυτό το φάκελο. Η σφραγίδα πρώτη δουλειά είναι να ακυρώσει το γραμματόσημο ώστε να μην μπορεί να ξαναχρησιμοποιηθεί, αλλά το πιο σημαντικό είναι ότι μας δείχνει από πού έφυγε αυτός ο φάκελος. Από ποιο γραφείο ταχυδρομήθηκε δηλαδή. Και επίσης να μας δείξει και την ημερομηνία αποστολής του αντικειμένου αυτού, είτε είναι ένας φάκελος είτε είναι μια κάρτα. Τα γραμματόσημα τα συλλέγουμε είτε ως αχρησιμοποιητά είτε ως χρησιμοποιημένα. Χρησιμοποιημένα γραμματόσημα είναι αυτά που θα τα ακούσεις και σαν σφραγισμένα γραμματόσημα. Τα σφραγισμένα τα βρίσκουμε πάνω σε επιστολές ή κάρτες. Καλό είναι να τα κρατήσουμε πάνω στα αντικείμενα, δηλαδή πάνω στις κάρτες ή στις επιστολές. Το ευχάριστο είναι ότι ο φιλοτουρισμός συμβαδίζει με την τεχνολογία. Υπάρχει ελεύθερη εφαρμογή με την οποία μπορείς να ταυτοποιήσεις ένα γραμματόσημο, δηλαδή από ποια χώρα προέρχεται, ποιο είναι το έτος έκδοσης κτλ. Σε περιμένω όταν ξαναβληθούμε να μου φέρεις τη συλλογή σου, να τη δω, να δεις και εσύ τι σου λείπει και να ανταλλάξουμε οι δυο μας γραμματόσημα. Θα ήταν πάρα πολύ ωραίο.